Γεια σας παιδιά και καλώς ήρθατε σε ακόμα ένα κυριακάτικο βίντεο σε τούτο εδώ πέρα το κανάλι. Σήμερα που λέτε, μαντέψτε τι έχουμε. Τι μπορεί να έχουμε, ας πούμε, έχω βάλει και την ποδίτσα μου εδώ πέρα. Σήμερα έχουμε πάλι συνταγή. Και τι συνταγή? Μιας που είναι καλοκαιράκι, ντρουγκουντρούγκου, και τρώμε παγωτάκι, ντρουγκουντρούγκου, θα σας φτιάξω κι εγώ παγωτό. Δεν πρέπει να σας φτιάξω κι εγώ ένα, πρέπει. Σήμερα που λέτε, θα φτιάξουμε παγωτό νουτέλα. Καλά ακούσατε, παγωτό νουτέλα. Πείτε μου, πού αλλού? Για πείτε μου. Λοιπόν, πριν σας δείξω τα υλικά, θέλω να πάτε να κάνετε ένα like και ένα subscribe για να μας στηρίξετε εδώ πέρα και να ανέβουμε λίγο. Και πάμε να σας δείξω τα υλικά. Για το παγωτό νουτέλα θα χρειαστούμε μία φυτική κρέμα γάλακτος, ένα ζαχαρούχο γάλα, ένα ευαπορέ, μία βανίλια, εννοείται νουτέλα, δεν θα λείπει. Και τώρα πάμε να σας δείξω τι θα βάλουμε εμείς μέσα. Εννοείται πως βάζετε ό,τι σας αρέσει. Εμείς θα τρίψουμε μπισκότο digestive μέσα με σοκολάτα. Θα βάλουμε Smarties, Kinder Bueno που κάποιος έφαγε το άλλο ένα, τέλος πάντων. Δεν ξέρω τίποτα εγώ. Και Kinder σοκολάτες, βέβαια πήραμε άλλη μάρκα, αλλά είναι το ίδιο πράγμα. Αυτά είναι τα υλικά που θα χρειαστούμε για το παγωτάκι μας. Τίποτα στην ουσία, οπότε εννοείται πως αντί για νουτέλα μπορείτε να βάλετε όποια άλλη σοκολάτα θέλετε, έτσι. Απλά εγώ θα φτιάξω παγωτό νουτέλα σήμερα. Και πάμε να ξεκινήσουμε, αλλά πριν ξεκινήσουμε να κάνετε όλοι ένα... Τι να κάνουνε? Subscribe! Λοιπόν, πάμε να μπούμε στη συνταγή. Παίρνουμε το βζιν εδώ πέρα μας, το βρουμ, πώς το λέει ο Ντι. Είχα πει ότι θα σου πάρω καινούριο. Έφτασε τα like το βίντεο άραγε. Νομίζω όχι. Δεν ξέρω. Πάλι καλά. Βάζουμε στο μπριζόνι. Βάζουμε εδώ πέρα τα μαρκούτσια και αυτό είναι έτοιμο. Παίρνουμε τη φυτική κρέμα γάλακτος και ξεκινάμε και τη χύνουμε μέσα. Και αφού τη χύσαμε, κυρίες και κύριοι, μέσα... Είναι μέρος της συνταγής. Πρέπει να γυρίσετε, αλλιώς δεν βγαίνει η συνταγή, δεν πετυχαίνει. Θα ξεκινήσουμε να χτυπάμε. Ξεκινάμε, το χτυπάμε λίγο, άντε κι άλλο λίγο και του δίνουμε πόνο εκεί πέρα μέχρι να φτάσει στο επιθυμητό αποτέλεσμα που θέλουμε. Δηλαδή να γίνει στόκος. Να γίνει σαντιγί, εν πάση περιπτώσει, όπως φαίνεται εδώ πέρα. Ανοίγουμε τώρα το ζαχαρούχο γάλα. Γιατί κάνω εγώ αυτές... Εν τω μεταξύ, όταν το φτιάχνω μόνη μου, δεν γίνομαι ποτέ χάλια. Αδειάζουμε. Μήπως είναι μικρό το μπολ. Δεν έχω πιο μεγάλο, καρδιά μου. Τι λεκάνη απ' έξω, με τα ρούχα. Ανοίγουμε και το ευαπορέ. Ίδρωσα. Και το αδειάζουμε μέσα. Ξέρω, φαίνεται αηδία. Αλλά το αποτέλεσμα θα κυριαρχήσει. Εγώ απομακρύνομαι λίγο γιατί θα γίνουν όλα χάλια εδώ. Να φέρω σπίδα? Ναι. Χτυπάμε. Χτυπάμε, παιδιά, που λέτε δίχως αύριο. Τώρα έτσι όπως έχει γίνει δεν ξέρω καν αν θα μου φτάσει το μπολ και πώς θα βγει. Αλλά έχει πλάκα και μ' αρέσουν τα challenges. Κανίγα. Και ρίχνουμε μέσα τη βανίλια. Και χτυπάμε άλλο λίγο. Χτυπάμε να πάει παντού η βανίλια. Και ήρθε η ώρα που όλοι περιμέναμε. Βάζουμε μία κουταλιά γεμάτη. Όνειρο φαίνεται. Άντε και μια δεύτερη. Είναι πολύ ωραίο. Παιδί μου, έχεις γίνει χάλια. Φτάνει.
Ναι, γέρα. Εντάξει. Και ξεκινάμε να χτυπάμε και να δίνουμε πόνο μέχρι να πάρει το χρωματάκι που θέλουμε. Και αφού το χτυπήσαμε και έχει γίνει κάπως έτσι και έχει πάρει έτσι ένα ωραίο χρωματάκι, τώρα παιδιά θα το χωρίσουμε σε μπολάκια. Εγώ τώρα έχω αυτό και έχω και αυτά εδώ πέρα τα μικρούλια, οπότε ο καθένας ό,τι θέλει βάζει. Πήραμε την κουτάλα γιατί αλλιώς θα τα έκανα χάλια, βέβαια και με την κουτάλα χάλια θα τα κάνω. Και αδειάζουμε, πω φαίνεται πολύ ωραίο. Αδειάζουμε μέσα. Όπως τα λέει και ο Greek Masterchef, είναι φλουτσαριστό. Έτσι, μπράβο. Πω, καλά. Αχ, κόλαση φαίνεται. Εγώ έχω απορία. Ναι. Έτσι μπορώ να το φάω. Έτσι, τι εννοείς έτσι? Τώρα, πριν παγώσει, ας πούμε. Σαν κρέμα. Μπορείς. Αλλά άμα παγώσει θα είναι ακόμα καλύτερα. Ναι. Νομίζω είναι κομπλέ. Το κοπανάμε να έρθει λίγο στην ευθεία. Λοιπόν, άντρα. Διάλεξε τι θες να έχει μέσα. Είναι το πιο μεγάλο. Απ' όλα. Απ' όλα. Το μεγάλο να έχει απ' όλα. Ωραία. Ξεκινάω. Σπάω μπισκότο μέσα. Μπο, καλά, Καλά, τα σμάρτις. Σταμάτα Όνειρο. να τρως. Μπο. Γεια σας. Subscribe. Απ' όλα ζήτησες μέσα, Απ' όλα. Να ρίξουμε Αυτό είναι για μένα. Δεν είναι μόνο για σένα. Ναι, είναι καλά, εντάξει. Έλα, δεν Να θα ρίξουμε και λίγα. φτάσουνε. Ρίξε, παιδί μου, ρίξε. Δεν θα φτάσουνε. Φτάνουνε. Πάμε. Θα το αφήσεις έτσι, θα το ανακατέψεις. Θα ανακατέψω, βρε. Μπουενάκι. Πω. Sorry τώρα, αλλά αυτό δεν γίνεται να μην το φάω. Καλά, Η αγαπημένη μου ενότητα είναι αυτή. Και εμένα, γιατί τρώω. Και αυτή και δεν το δοκιμάσουμε σνακ. Και έχει μείνει και το τελευταίο. Πιάσε. Το βλέπετε τώρα, δεν πήρα μόνος μου. Εγώ φταίω. Εγώ πήγα να πιω λίγο νερό να πούμε και δεν πρόλαβα. Πρέπει να είσαι γρήγορος. Όνειρο ήτανε. Μου θυμίζει κάτι βιντεάκια στο TikTok που έχω δει. Που τα ρίχνουν όλα μέσα. Που λέει, είπε η κοπέλα μου ότι θέλει παγωτό, κάτι τέτοιο. Κάτι γλυκό. Και παίρνουν ένα μεγάλο μπολ και ρίχνουν μέσα παγωτά, σμάρτις, μαλτίζερς, όλα. Ωραίο πράγμα, Βέβαια αυτό θα είναι τώρα μόνο παγωτό που δεν θα είναι με τόσο πράγμα που έχουμε βάλει. Θα τρως και θα πάει το κουταλιά. ζάχαρο 500. Όχι, θα τρως κουταλιά και θα είναι υπερπλήρη. Λοιπόν, είστε έτοιμοι? Το κουτάλι. Αφού έχεις τη Μαρίζ. Το πυρούν. Πάρε τη Μαρίζα. Αυτό πότε θα είναι έτοιμο? Αύριο. Άμα φέρει υγρό άζωτο. Σε 5 λεπτά. Ωραία. Μπορεί να λέω και πολύ. Πολύ λες. Είδες. Ωραία. Πάω να βρω υγρό άζωτο. Λοιπόν, ανακατεύουμε να πάνε παντού όσο μπορούμε. Με τόσο υλικό που έχουμε βάλει εμείς. Πάρτι. Χτυπάμε, να γίνει λίγο... θα τρίψω λίγο μπισκότο από πάνω. Λίγο Ναι, έτσι, ναι. για ντεκόρ. Τρίψε για να το ξεχωρίζουμε, γιατί θα τα Ναι. μπερδέψουμε με τα άλλα. Είσαι καλά, βρε αγάπη μου. Το ντεκόρ είναι που μας μάρανε. Ναι, δεν θέλει λίγο ντεκόρ. Και θα το δοκιμάσουμε την άλλη Κυριακή τα παγωτά, γιατί τόσες γεύσεις που θα έχει και τόσα διαφορετικά να πούμε. Θα κάνουμε άλλο ένα Είναι πολλά Κυριακάτικο. βίντεο. Έτοιμο. Το πρώτο. Ναι. Το extreme. Αυτό που τα έχει όλα μέσα. Είναι όπως όταν παραγγέλνεις σάντουιτς, γύρους κλπ. Πιτόγυρα. Όπως, από όπου είστε, τα λέτε όπως θέλετε τέλος πάντων. Ναι. Αυτό είναι το απ' όλα. Όμπο, ναι. Καλά, αυτό δεν είναι μόνο απ' όλα.
Αυτό είναι κόλαση να πούμε. Αυτό, παιδιά, όποιος βλέπει αυτό το βίντεο και σκοπεύει να έρθει εδώ πέρα σπίτι, ενώ από φίλους και γνωστούς, να ξέρει ότι δεν θα μείνει. Δεν το αγγίζει κανένας, παρά μόνο εγώ. Καλά, φέρτο το τώρα να το βάλω κατάψυξη. Όχι, βασικά τα φτιάξουμε όλα και τα βάλουμε γιατί... Για, από κάτω. Έχουν αρχίσει από τα Smarties. Άρα πρέπει Και να το βάλω βγαίνουν τα κατάψυξη. χρώματα. Πρέπει να το βάλω κατάψυξη γιατί... Πάμε στο επόμενο τώρα. Μικρούλι, ρε, τι είναι αυτό, ρε. Ατομικά, Τι είναι ατομικά. αυτό. Καλά, το άλλο είναι ατομικό για μένα, αυτό είναι ατομικό για όλους τους υπόλοιπους. Προφανώς. Ξεκινάμε και βάζουμε. Δεν βάζω άλλο. Να βάλω Smarties μέσα σε αυτό, θα βάλω Smarties. Λοιπόν. Τώρα δεν μείνανε πολλά. Να βάλω από πάνω. Ό,τι έμεινε τώρα, ανακατεύουμε. Απλά πρέπει να πάρουμε 2 συσκευασίες. Και το δίνουμε στον Τί και πάει να το φάει. Ναι. Βάζουμε καπάκι και αφήνουμε άκρη. Πάμε στο επόμενο. Βάζουμε μία. Άντε κι άλλη μία. Δεν θέλει και μια τρίτη. Και μέσα θα βάλουμε μπουένο. Θα βάλεις και το άλλο. Ναι. Καλά. Πρέπει να σταματήσεις να τα τρως, Γι' αυτό δεν τα παίρνουμε. Να κάνουμε τις συνταγές όμως πρώτα. Και αφού το τρίψαμε όλο μέσα, γλύφουμε τα δάχτυλα. Το άλλο δεν το βάλες. Μόνο από πάνω. Άντε καλά. Βρε αντιτηλεοπτική. Απ' την ανάποδη μεριά το μπολ να φαίνεται στην κάμερα. Δεν μπορώ. Με το αριστερό με το δεξί χέρι κράτω τον μπολ και με το αριστερό τη μαρίζει. Μα δεν με βολεύει με τα αριστερό τη μαρίζει. Ρε μέσα σου έχω πει να τα ρίχνεις. Όλα μέσα. Αυτό τι είναι, πάει αυτό. Τώρα αυτό, παιδιά, μας βγήκε πιο λίγο. Στο άλλο δεν έβαλα μπουένο από πάνω. Άντε. Για να το φάμε. Έλα. Σε αυτό θα βάλω τέτοια. Ναι, αλλά τώρα θα ακούγεται και η ASMR μαζί. Δεν πειράζει. Πολύ καλό. Όπου θέλω να δοκιμάσω τώρα. Θα περιμένεις να παγώσουν και να δοκιμάσουμε. Δεν είναι δίκαιο. Να βάλω και λίγο από πάνω. Έχει μείνει. Το ξέρω. Α, δεν πέφτει. Και αυτό δεν το ξέρω. Ωραίο, Ωραίο, Παίρνουμε. Άκρη. Λοιπόν, τα βάζουμε κατάψυξη. Κάντε like, subscribe και καμπανάκι και επιστρέφουμε σε λίγες ώρες για να δοκιμάσουμε και να σας πούμε εάν μας αρέσει. Και επιστρέψαμε μετά από κάμποσες ώρες. Αυτό είπαμε είναι δικό μου. Όχι. Έλα. Καλά, λοιπόν. Παιδιά, έχουν βγει 3 μικρά, εντός εισαγωγικών μικρά, μπολάκια και ένα μεγαλούτσικο. Ναι, είναι αυτά τα δύο εδώ πέρα. Αυτό είναι με μπουένο που το βλέπω. Με Kinder είναι. Kinder Bueno, ναι. Α, καίγεται από το φως. Δεν πειράζει. Αυτό είναι με Kinder. Αυτό είναι με Kinder Bueno. Και αυτό είναι με τα Smarties. Φαίνεται από κάτω. Και αυτό είναι το τουρλού. Ναι, έχει απ' όλα μέσα. Έχει απ' όλα. Λοιπόν, έχουμε πάρει. Ποιο θα δοκιμάσουμε πρώτα, νομίζω να το αφήσουμε για το τέλος. τέλος. Θα αφήσουμε για το τέλος το μεγάλο. Λοιπόν, έχουμε πάρει αυτά εδώ πέρα τα ωραία τα κυπελάκια. Τα έχετε ξαναδεί σε βίντεο. Τα έχετε ξαναδεί. Και έχουμε πάρει και αυτό εδώ πέρα, το οποίο το έχετε ξαναδεί σε βίντεο. Αλλά δεν ξέρω κατά πόσο θα πετύχει. Αλλά ναι, δεν πειράζει. Λοιπόν, και ξεκινάμε. Πάμε να τραβήξουμε μια καλή. Άμα σπάσει στο μπόλι το. Μάντεψε. Θα σου σπάσω το κεφάλι. Λοιπόν, και βάζουμε από μια καλή μπάλα παγωτό. Έπεσε και λίγο απ' έξω, δεν πειράζει. Ουχ. Α, να το. Η μπάλα η δικιά μου. Ναι, αγάπη μου. Τι να κάνω τώρα. Αμάν. Λες και το έκανε επίτηδες.
Παναγία μου. Τα έχω χαλάσει όλα. Λοιπόν, έλα, δεν πειράζει. Βάλε και αυτό εκεί πέρα. Ωραία. Το πρώτο έτοιμο. Πάμε να δοκιμάσουμε. Να πάρω εγώ αυτό και να πάρεις το ροζουλί. Γιατί? Λοιπόν, και Επειδή έχει πιο πολύ. και ήρθε η ώρα της δοκιμής. Λοιπόν, για να δούμε το παγωτό Παγωτό νουτέλα. νουτέλα με μπουένο. Έλα, μην ακούσω τίποτα τώρα. Είναι πολύ ωραίο. Και σκέτο. Απέφια. Τι κάνουμε? Είναι πολύ ωραίο. Απλά φτιάχτε το. Ναι. Είναι πολύ φθηνό Εντάξει, το πιο ακριβό υλικό ήταν η νουτέλα. και πολύ γρήγορο. Λοιπόν, αξίζει. Και βγήκε πολύ. Τώρα, Λοιπόν, πάμε επόμενο. Τι. πόσο βαθμολογία βάζεις στο παγωτό νουτέλα με Kinder σοκολάτα? Κοίτα, επειδή δεν με τρελαίνει και πολύ το Kinder αυτό, είναι πάρα πολύ γλυκό εννοώ για μένα. Τι λες, παιδί μου? Τι λέω. Σιγά το γλυκό. Για μένα είπα, δεν είπα για σένα. Εσύ πίνεις πολύ γλυκό καφέ, εγώ πίνω σκέτο. Ναι, άντε, βάλει βαθμολογία. Θα του βάλω ένα 8,9 στα 10. Καλά, εγώ θα του βάλω ένα 9. 8,9, αλλά μια χαρά το τρως. 9,1 στα 10. Έλα, πάμε, επόμενο. Αυτό Λοιπόν. είναι με μπουένο. Όχι. Θα πάμε στα Smarties. Επόμενο. Πώς γίνεται αυτό? Θες να το κάνεις εσύ? Όχι, δεν λέω ότι φταίς εσύ. Α, είπα μήπως. Εν τω μεταξύ, νομίζω δεν έχουμε πάρει Smarties σε μένα. Έχει έρθει απλά το χρώμα. Δεν ξέρω αν έχει τώρα ή όχι. Δεν έχει, αλλά δεν πειράζει. Έλα. Εντάξει. Πιο πολύ μ' άρεσε το Kinder. Αυτό είναι πιο πολύ σκέτο. Πολύ ωραίο είναι σκέτο, Πόσο? Στο σκέτο. Δεν είναι σκέτο. Έφτιασα. Δεν είναι σκέτο. Έχει τα Smarties. Αλλά Κάποιος κατά τα βάση, φάγε. κατά βάση ήθελε πολύ πιο πολλά. Και τώρα στην ουσία είναι σκέτο. Απλά έχει κάτω στον πάτο, ρε παιδί μου, τα Smarties. Για να δω. Για να σιγουρευτώ. Πρέπει να είναι πιο κέντρο. Σκέτο. Του βάζω 9,3 στα 10. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Έχει κάνει αυτό τον Δεν είναι αφρό. ούτε πολύ γλυκό. Όχι, καταρχήν δεν είναι συμπαγές το παγωτό. Δεν είναι δηλαδή πέτρα. Είναι αφρός. Το τρως και είναι σαν αφρός. Παγωτό. Ναι. Πάμε και στο επόμενο. Εσύ έβαλες. Γιατί έβαλες εσύ? 9,3 στα 10. Α, στο σκέτο. Εγώ θα του βάλω 8,7. Κακίστρο. Δεν με μάρετε, δεν με... Φύγαμε. Σκέτο θα του βάλω 9,5. Με τα Smarties θα του βάλω 8,7 που είπα. Φύγαμε για το επόμενο. Αυτό είναι με το Kinder Bueno, Ναι. Αχ, δεν ξέρεις πόσο περίμενα γι' αυτό. Βασικά πιο πολύ περιμένω για το άλλο, που είναι τουρλού. Spike, μη, φύγε. Φύγε. Συμβαίνουν Μη. αυτά και στα καλύτερη οικογένεια. Δεν φταίω εγώ, δεν γίνεται με το τέτοιο. Σπάικ, πόσο του βάζεις, ρε? Spike, πόσο βάζεις? 9,8. Λοιπόν, εγώ συνεχίζω ακάθετος, δεν πτωούμε. Αλίμονο. Χάσαμε το μισό. Δεν πειράζει. Α, δεν πειράζει.
Δεν γίνεται με τα μπολάκια, κάτι παίζει ρε. Πάμε. Κάτσε γιατί εγώ δεν πήρα. Bueno. Πολύ ωραίο. Πολύ. Γιατί πήγε στράφη το μισό. Άντε. Παιδιά. 9,8. 9,9. Και δεν βάζω 10 ή 9,9 για να ξαναφτιάξει. Τι εννοείς, τέλειο. Άκου, για να μην έχουμε πάλι ατύχημα, Ναι, θα πάμε από εδώ. θα φάμε από εδώ. Τα αφήνουμε αυτό εδώ πέρα. Αντίο. Φέρω εδώ. Και επειδή μικρό κουταλάκι δεν κάνει, Και πώς θα το κάνουμε αυτό ακριβώς? αυτό ήθελε ξεπάγωμα για αλήθεια κι άλλο. Ω! Κοίτα κύριε, τα βρήκε όλα. Περίμενε παιδί μου να το πάρω. Παιδί μου κόντρα, κρατάω να μην εκτοξευτεί στο σπίτι. Αυτό θέλει ξεπάγωμα, ήθελε ξεπάγωμα. Αλλά είναι ωραίο και με το μπισκότο. Ναι, βασικά έχει απ' όλα, δεν είναι ότι έχει μόνο μπισκότο. Τα έχει όλα εμπουκιά αυτή. Λοιπόν, στο μίξ θα έχουμε κάνει όλα. Είναι ωραίο. Είναι ωραίο, αλλά το Kinder ήταν πολύ πιο ωραίο. Το Kinder Bueno. Ναι, το Ναι. Kinder Bueno. Και εμένα μου άρεσε πιο πολύ. Σε αυτό εγώ θα βάλω 9,6. Εγώ. Για να θυμηθώ λίγο και το παλιό. Το πρώτο είναι με το Kinder το μακρόστινο, το μικρούλι. Kinder σοκολάτα. Εντάξει. Το Bueno μου άρεσε πιο πολύ. Αυτό απλά θέλει λίγο ξεπάγωμα ακόμα. Ναι. Είναι παγωμένο ακόμα. Αλλά είναι πολύ ωραίο. Λοιπόν, Ναι. Λοιπόν. εγώ παίρνω αυτό. Εσύ πάρω τα τέτοια μου. Α, ναι, πάρω αυτό, δεν πειράζει. Εγώ παίρνω αυτό και σας αφήνω. Εντάξει. Γεια Αυτό σας. ήταν το βίντεο, τα λέμε στο επόμενο. Τώρα με τα φάω όλα πειράζει. Όχι, δεν πειράζει, αλλά μπορώ να φάω εγώ το Bueno. Φάει το Bueno, δεν πειράζει. Απλά είναι ωραίο. Ναι. Αλλά μου το ρίξες κάτω το μισό. Δεν το έκανα παιδί, συγγνώμη. Άμα σου πάρω υλικά φτιάξεις κι άλλο. Ναι.